Ουσιαστικά πρόκειται για την προσωποποίηση της πολυδιάστατης ύπαρξης της εποχής της παγκοσμιοποίησης, του δικτύου και του κοσμοπολιτισμού, όπου στοιχεία από το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον βρίσκονται αλληλοπλεγμένα σε ένα σύστημα χωρίς αρχή, μέση και τέλος. Αυτή είναι η τέχνη του σήμερα, να μπορεί κανείς να χρησιμοποιεί εργαλεία προηγούμενων γενεών και να τα συνδυάσει με τα σύγχρονα προκειμένου να επιτύχει τους σκοπούς του. Μήπως όμως έχω πάλι παρασυρθεί και ολόκληρη αυτή η δράση δεν είναι καθόλου πρωτότυπη? Ο ίδιος συνδυασμός παλαιότερων και νέων μέσων και συμβόλων δεν γινόταν και στο παρελθόν? Ίσως για μία ακόμα φορά να καταλήγουμε στη σκέψη ότι οι δράσεις ανακυκλώνονται και επαυξάνονται με νέα προσωπία, αλλά συνεχίζουν να αποτελούν την ίδια προϋπάρχουσα βάση κοινωνικής σκέψης και λειτουργίας. Κατά τη γνώμη μου, η πραγματικότητα, ως κάτι εξορισμού επαυξημένο, αποτελεί διαμεσολαβημένη αναπαράσταση σε κάθε εκδοχή της. Το σημαντικό βήμα στην κατανόησή μας είναι να αποδεχτούμε αυτή την ιδιαιτερότητα της πραγματικότητας και να υιοθετήσουμε τα επιτεθειμένα επίπεδα της τηλεπαρούσας αναπαράστασης ως τμήματα της ίδιας της πραγματικότητας. Εξάλλου πιστεύω ότι η πρότασή μου δεν είναι καθόλου πρωτότυπη, μιας και η ενσωμάτωση των αναπαραστάσεων ως δεδομένης πραγματικότητας αποτελεί για μεγάλο μέρος του πληθυσμού των ανεπτυγμένων κοινωνιών δεδομένο από την εποχή της εμφάνισης της τηλεόρασης. Το φαινόμενο αυτό διαδόθηκε ακόμα περισσότερο με τη σύμπικτη όραση της επαυξημένης πραγματικότητας μέσω επιτεθειμένης δυνητικής πληροφορίας επί της εκ των προτέρων επαυξημένης πραγματικότητας, την οποία προκαλεί ο συνδυασμός ψηφιακών τεχνολογιών και διαδικτύου. Η ενσωμάτωση όμως της αναπαράστασης ως τμήματος του πραγματικού συνέβη και συνεχίζει να συμβαίνει μέσα από την επανειλημμένη βίωση της εντυπωσιακής αυτής εμπειρίας, κατά την οποία υπάρχει αβεβαιότητα για το τι ανήκει στο πραγματικό και τι όχι. Και αν τα παραπάνω συμβαίνουν όσον αφορά στην εμπειρία της πραγματικότητας, τι γίνεται όσον αφορά στην εμπειρία της νέας πραγματικότητας? Υπάρχει η νεολόγηση αυτή, ή μήπως πρόκειται για προσωπική παρανόηση της ίδιας της πραγματικότητας? Κατά τη γνώμη μου, από τη στιγμή που κατά τη βίωση της εμπειρίας κάποιος δεν μπορεί να διαχωρίσει το πραγματικό από το δυνητικό, έχει περάσει τη φάση της νέας πραγματικότητας, η οποία δεν είναι τίποτα παραπάνω από την επαυξημένη για μία ακόμα φορά εκδοχή του πραγματικού με νέες αντιληπτικές ενοιολογήσεις, οι οποίες οδηγούν σε νέες εμπειρίες. Γενικότερα, η επαυξημένη εμπειρία της νέας πραγματικότητας διαδίδεται μέρα με τη μέρα μέσω της διευρυμένης εκπαίδευσης των ανθρώπων στους τομείς της οπτικής επικοινωνίας. Κάθε νέα μέρα επιβίωση στην κοινωνία της πληροφορίας συνεπάγεται περισσότερη εξάσκηση πάνω στο επαυξημένο περιβάλλον της αισθητικής πληροφορίας. Η αντίληψη των ανθρώπων αλλάζει μέσα από αυτή την εξάσκηση σε δυνητικά περιβάλλοντα, και εφόσον κάθε γενιά μεγαλώνει με νέα δεδομένα σχετικά με τις διαστάσεις της αισθητικής πληροφορίας, η αντίληψή τους είναι οξυμένη και κάποιες πληροφορίες εγγράφονται εκ των προτέρων ως δεδομένα πραγματικές στο οπτικό τους λεξιλόγιο. Αισθητικές αντιλήψεις και κατανοήσεις, οι οποίες είναι κατακτήσεις των μέχρι σήμερα γενεών, ανήκουν στο οπτικό λεξιλόγιο των παιδιών από την αρχή, μιας και οι πρώτες τους επαφές με τα μέσα τους παρέχουν επεξεργασμένη πληροφορία. Οι τεχνολογικές εφαρμογές της επαυξημένης πραγματικότητας αποτελούν το χαρακτηριστικότερο παράδειγμα προκειμένου να κατανοήσουμε ότι τα παιδιά έχουν ενσωματώσει τις τεχνολογίες αυτές ως κομμάτι της πραγματικότητάς τους και δεν εκπλήσονται με τις δυνατότητές τους. Για την ακρίβεια, η αντίληψη των παιδιών στις μέρες μας είναι τόσο μεταλλαγμένη, ώστε η ανάμειξη του δυνητικού με το φυσικό κόσμο να θεωρείται δεδομένη και μόνο το εύρος των φυσικών δυνατοτήτων να αποτελεί λόγο έκπληξης. Η πραγματικότητα είναι ένα διαρκώς επαυξανόμενο σύνολο νοηματικών επιπέδων και το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να το κατανοήσουμε και να ενστερνιστούμε την ιδέα αυτή, χωρίς να προσπαθούμε να διαχωρίσουμε τα επίπεδά της από το νοητικό κατασκεύασμα με το οποίο μεγαλώνουμε και θεωρούμε ως δεδομένα πραγματικό.